Δεν είχατε ιδέα ότι θα αντιμετωπίσετε έτσι. Καθόλου. Καθόλου. Ένιωσα ότι δεν πρέπει να. Ένιωσες πολύ καλά ή πολύ άνετα με το ότι ο Γιάννης βρίσκεται εκεί. Είχα ένα σοκ, είχα ένα τεράστιο σοκ εκείνη τη στιγμή που τον είδα μετά από τόσο καιρό. Αλλά προσαρμόζομαι πάρα πολύ εύκολα σε αυτό που μου δίνεται εκείνη τη στιγμή. Και από τη στιγμή που βλέπω τον Γιάννη και ξέρω ότι θα φωτογραφηθώ μαζί του, δεν πρέπει να αφήσω το συνέστημα να με επηρεάσει. Είναι λήψη τελικού. Πρέπει να τα καταφέρεις. Οπότε, οκ, okay, Γιάννη, ναι, οκ, okay, σοκάρομαι, σε βλέπω από εδώ από εκεί, αλλά έχω μια δουλειά να κάνω αυτή τη στιγμή. Όλο αυτό όμως δεν σοκαρίστηκε λιγάκι παραπάνω και από το γεγονός ότι σου σκάσε με ένα δαχτυλίδι. Δεν ξέρω αν ήταν πρόταση, αν ήταν δώρο, αν ήταν μια κίνηση που δεν είχε καμία ουσία και καμία έννοια ουσιαστικά. Εμείς το πήραμε σαν πρότασή μου, γιατί υποτίθεται ότι έτσι ήθιστε όταν σου κάνει ο άλλος. Ένα δαχτυλίδι να είναι. Εντάξει, ναι. Θα το σκεφτείς τουλάχιστον. Σημαίνει ότι υπήρξε και κάποια πρόταση. Δεν ξέρω όμως και σε τι κατάσταση ήσασταν πριν μπείτε στο παιχνίδι. Επομένως, μπορεί να μην ήταν πρόταση γάμου, να ήταν πρόταση επανασύνδεσης ή κάτι. Θα το έλεγα πιο πολύ πρόταση επανασύνδεσης, γιατί δεν ήταν ξεκάθαρη η κατάσταση τη σχέση στην οποία βρισκόμαστε. Οπότε ήταν πρόταση επανασύνδεσης, πρόταση το να είμαστε μαζί, με ένα σύμβολο, με ένα δαχτυλίδι, όλο αυτό. Πόσα χρόνια ήσασταν μαζί με τον Γιάννη? Δύο σχεδόν. Mm-hmm. Δύο σχεδόν, ναι. Και ήσασταν σε φάση τύπου κρίσιμη μπαίνοντας στο παιχνίδι για το ποιο θα είναι το μέλλον της σχέσης σας? Γενικά με τον Γιάννη περάσαμε μια σχέση που μία χωρίζαμε, μία είμαστε μαζί. Ήταν λίγο έτσι πάρα πολύ μαζί, τα κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε. Παλιά. Οπότε ήταν αυτή η φάση που δεν ήμασταν ακριβώς μαζί. Αλλά ήρθε στο παιχνίδι, με στήριξε πάρα πολύ, γιατί είχαμε κάποιες επικοινωνίες με τους ανθρώπους μας, τον έπαιρνα τηλέφωνο όσο ήμουν στο παιχνίδι, ήταν πάρα πολύ έτσι υποστηρικτικός και ήρθε εκεί πέρα με όλη την καλή του διάθεση. Επίσης, πρόσφατα έχεις δηλώσει ότι βγαίνοντας από το παιχνίδι αποφασίσατε να τραβήξει ο καθένας το δρόμο mm-hmm. του χωριστά. Κάτι που δεν το είχαμε καταλάβει μέχρι να έρθει το παιχνίδι. Και μόλις έγινε ο τελικός, μετά έγινε γνωστή και η σχέση σου, η νέα, που πλέον κυκλοφορείται και δημόσια μαζί ναι, ναι. με τον νέο σου σύντροφο. Ξέρεις, υπήρχε έτσι ένα θολό τοπίο σε όλα αυτά. Αυτός είναι ο νέος σου σύντροφος, έτσι. Ναι, ναι. Ο οποίος μάλιστα πρόσφατα νομίζω παρουσίασε και ένα νέο του βιβλίο. Ακριβώς, ναι. Είναι ψυχολόγος το επάγγελμα. Είναι ψυχολόγος, χρηματιστής, ασχολείται με διάφορα, με πάρα πολλά. Τον Γιώργο γνωριστήκατε αμέσως μετά το παιχνίδι? Γνωριστήκαμε αμέσως μετά το παιχνίδι, σε κοινή παρέα σε μια νυχτερινή μας έξοδο. Κάπως αρχίσαμε να μιλάμε. Εντάξει, σαν ψυχολόγος ξέρει να ρωτάει. Ξέρει πώς θα κερδίσει το ενδιαφέρον σου. Θέλω να μου κάνεις έτσι ένα. Πες μου μερικά πράγματα πούμε, που σε έκαναν να ενδιαφερθείς και εσύ για εκείνον. Το μυαλό του. Δηλαδή, αυτή η συζήτηση που είχαμε αναπτύξει την πρώτη φορά που βρεθήκαμε για το πώς είσαι στη σχέση σου εσύ. Πώς... Δηλαδή, ήταν σαν να μου κάνει μικρές ερωτήσεις από το βιβλίο του κιόλας. Και μου κίνησε το ενδιαφέρον γιατί φάνηκε κατευθείαν ότι ο άνθρωπος έχει πάρα πολύ μυαλό εδώ μέσα, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και έχει πάρα πολλά πράγματα να με μάθει. Και αυτό είναι το βασικότερο συστατικό. Συστατικό για μένα, για τη σχέση μου. Πώς είσαι λοιπόν στη σχέση σου? Στη σχέση μου είμαι όταν είμαι σε σχέση, είμαι εκεί. Είμαι εκεί, δίνω όλο μου το εαυτό. Μου αρέσει να προσέχω τον σύντροφό μου πάρα πολύ. Μου αρέσει να το μαγειρεύω. Μαγειρεύεις? Ναι. Μαγειρεύεις καλά? Σύμφωνα με τον Γιώργο και εφόσον ζει ακόμα, ναι. Πες με ένα πιάτο που μπορεί να του έχει κάνει και να του έχει αρέσει. Του έχει αρέσει πάρα πολύ μακαρόνια με γαρίδες mm-hmm. και διάφορες έτσι spicy σάλτσες που φτιαχνά. Με τρούφα, ντοματίνια αποξηραμένα, διάφορα. Δηλαδή, επειδή είναι vegetarian, μαγειρεύω χωρίς κρέας κατά mm-hmm. κύριον. Οπότε τα τρώει όλα, εντάξει, δεν παραπονιέται. Τουλάχιστον σε μένα. Επίσης, ήθελα να σε ρωτήσω και το εξής. Είχε, νομίζω, ανεβάσει εκείνος ή κάποιος από τους φίλους του ένα story κατά τη διάρκεια του τελικού. Το story που είχε ανεβάσει ο φίλος το καλός, μπράβο του, ήταν η μέρα του τελικού που ήταν οι δοκιμασίες με τον πρώην σύντροφό μου, τον Γιάννη. Το συζητήσατε καθόλου αυτό, το πω αν ένιωσε εκείνος αμήχανα? Βέβαια, να μου πει ότι είναι τόσο δουλεμένο μυαλό, δεν νομίζω ότι. Όχι, δεν ένιωσε καθόλου αμήχανα. Καθόλου σε αυτό. Καθόλου δεν ένιωσα αμήχανα. Αντιθέτως, δηλαδή, και κάναμε αστείο γύρω από όλο αυτό το βίντεο που κυκλοφόρησε. Είναι πάρα πολύ ανοιχτό μυαλό. Δηλαδή, ό,τι αφορά το παρελθόν μου, είναι παρελθόν μου. Από τη στιγμή που είμαστε μαζί, προχωράμε και κοιτάμε μόνο το μαζί. Ο Γιάννης σε όλο αυτό είχε κάποια αντίδραση, δηλαδή σε πήρε τηλέφωνο μετά την αποκάλυψη της σχέσης σου ή εσύ, ας πούμε, νιώθες να ενοχλείσαι που και εκείνος μπήκε στη διαδικασία να πει κάποια πράγματα για να αποκαταστήσει την αλήθεια? Όχι, ο Γιάννης δεν με πήρε τηλέφωνο, δεν μιλήσαμε καθόλου από τη στιγμή που έληξε όλη η σχέση μας. Και το γεγονός ότι, ας πούμε, βγήκε και μίλησε, ό,τι θέλει ας κάνει, okay, είναι επιλογές του. Τώρα εσύ...